συνεχίζεται από το Σύνδεσμο Εφέδρων Αξιωματικών Νομού Ηρακλείου. Οι έφεδροι αξιωματικοί υπηρετούν τη στρατιωτική τους θητεία ως μικροί γείτορες του στρατεύματός μας. Εκπαιδεύονται στα όπλα που χρησιμοποιεί ο στρατός μας και στην τακτική του πολέμου. Ενισχύουν και βοηθούν αποτελεσματικά τη μαχητική ικανότητα των ενόπλων μας δυνάμεων, προπαντός σε καιρού πολέμου. Χειροκροτήστε τους. Εδώ κλείνει η παρέλαση των πολιτικών τμήματων και ο υπεύθυνος φυσικής αγωγής και σχολικού αθλητισμού της Διεύθυνσης Δευτεροβάθμιας Εκπαίδευσης Νομού Ηρακλείου, κύριος Ιωάννης Δημόπουλος, κατευθύνεται προς την εξέδρα των επισήμων για να αναγγείλει τη λήξη της στον εκπρόσωπο της κυβέρνησης, Υπουργό Αργοτικής Ανάπτυξης και Τροφίμων, Λευτέρη Αβγενάκη. Η γενιά του 21, την οποία τιμάμε σήμερα για τη θυσία της, ούτε ολόκληρο τον ελληνικό χώρο απελευθέρωσε, ούτε απαλλαγμένη από αδυναμίες ήταν. Αυτό τους καθαγιάζει στη μνήμη των απογόνων, γιατί αποτελεί την πιο μεγάλη αρετή που τόσο έντονα έχει ανέκαθεν η ελληνική φυλή. Θέλει αρετήν και τόλμην η ελευθερία. Χαρήκαμε την νεολαία μας. Ας ετοιμαστούμε τώρα να χαρούμε και να χειροκροτήσουμε τα στρατευμένα μας νιάτα, τις ένοπλες δυνάμεις μας, τους φρουρούς της πατρίδας μας και τιμωρούς κάθε επίδοξο επιβουλέα. Κυρίες και κύριοι, παρελάβουν εμπρός από το χώρο των επισήμων ο έχοντο γενικό πρόσταγμα της παρέλασης, αντισυνταγματάρης πεζικού Αθανάσιος Βασιλακόπουλος με την επιτελείο του. Το έμβλημα της Σχολής Εφέδρων Αξιωματικών Πεζικού είναι το έμβλημα του πεζικού, το οποίο αποτελείται από μια παράσταση λιχνίας και χιαστή τυφέκιο με σπαθί και το ρηγητό, δύο και δόξα και αρετή, το οποίο αποδίδεται στο Σωσιάδη στις υποθήκες των 7 σοφών. Το έτος 1887 καθορίστηκαν οι διατάξεις με τις οποίες καταρτίστηκε ο θεσμός της εφεδρείας από τον Ιούλιο του 1953. Τα δύο κέντρα υποψηφίων εφέδρων αξιωματικών στη Σύρο και την Κέρκυρα συγχωνεύτηκαν σε ένα με την επωνυμία Σχολή Εφέδρων Αξιωματικών Πεζικού με έδρα το Ηράκλειο της Κρήτης, όπου και λειτουργεί μέχρι σήμερα. Τώρα διέρχεται από το χώρο της παρέλασης η πολεμική σημαία της Σχολής Εφέδρων Αξιωματικών Πεζικού και ακολουθεί η πολεμική σημαία του 546 αερομεταφερόμενου του Σάγματος Πεζικού. Είναι οι σημαίες κάτω από τις οποίες έξαν το αίμα τους οι υπερασπιστές των ιδανικών της πατρίδας μας. Είναι αυτές που κρατούσαν στα χέρια τους οι ήρωες του 21, όταν αποτείναξαν το ζυγό που για 400 χρόνια κρατούσε σκλαβωμένο στον τόπο μας και δημιούργησαν τη Νέα Ελλάδα. Και τώρα τα ένοπλα τμήματα της Σχολής Εφέδρων Αξιωματικών Πεζικού, το ηρωικό μας Πεζικού. Προηγείται ο διοικητής του τάγματος με το επιτελείο του. Ακολουθεί λόγος με δύο δημιουργίες υποψηφίων εφέδρων αξιωματικών. Είναι αυριανή δόκιμη έφεδρη αξιωματική. Αποστολή της ΕΑΠ είναι να καταστήσει τους δόκιμους έφεδρους αξιωματικούς ικανούς να διοικούν τμήματα της ειδικότητάς τους σε περίοδο επιχειρήσεων. Και τώρα διέρχεται μπροστά από το χώρο των επισήμων δημιουργία του 546 αερομεταφερόμενου τάγματος Πεζικού. Έχουν ως αποστολή την αποτροπή κάθε μορφής απειλής κατά της χώρας μας και την επιτυχάνουν με το μέγιστο βαθμό ετοιμότητας που βρίσκονται από τον καιρό της ειρήνης. Οι οποιοσδήποτε εξελίξεις δεν μείωσαν και ούτε θα μειώσουν τον πρωταρχικό ρόλο του πεζού στρατιώτη στη μάχη. Το αποτέλεσμα της οποίας εξακολουθεί να βασίζεται σε αυτόν. Το αθάνατο πεζικό με τις δάφνες του, τα λάβαρά του και την ελληνική ψυχή του. Και τώρα διέρχεται από μπροστά από το χώρο των επισήμων λόγος εθνοφυλάκων και δύο δημιουργιών του τάγματος Εθνοφυλακής Ηρακλείου. Οι εθνοφύλακες μας, μαζί με το στρατιωτικό προσωπικό του ενεργού στρατού και βέβαια μαζί με τους εφέδρους, αξιωματικούς και οπλίτες, αποτελούν τη μεγαλύτερη απόδειξη του μεγαλείου των Ελλήνων και της προσφοράς τους στην πατρίδα. Οι εθνοφύλακες διαχρονικά, με πνεύμα αυταπάρνησης και αγνού πατριωτισμού, δηλώνουν παρόντες στην πρώτη γραμμή του αγώνα, έτοιμοι να υπερασπιστούν τη γενέθλια γη και να πολεμήσουν εφόσον απαιτηθεί υπερβομών και αιστιών. Και τώρα διέρχεται από το χώρο της παρελάσεως η πολεμική σημαία της 133ης Μηναρχίας Μάχης και ακολουθεί της 11ης μοίρας κατευθυνόμενων βλημάτων. Η 133ης Μηναρχία Μάχης
είναι η πρώτη γραμμή κρούσης. Αποστολή της μονάδας είναι η διατήρηση υψηλού βαθμού αποτελεσματικότητας και ετοιμότητας για ανάληψη και επιτυχή διεξαγωγή αεροπορικών επιχειρήσεων οποτεδήποτε αποτεθεί. Η ελληνική πολεμική αεροπορία έδωσε πάντα το παρόν σε κάθε εθνικό προσκλητήριο και αγωνίζεται καθημερινά με σθένος, αποφασιστικότητα, ηρεισμό και αξεπέραστη αυτοθυσία. Ακολουθεί η 11η μοίρα κατευθυνόμενων βλημάτων. Είναι αυτοί που στελεχώνουν τα S-300 και τα Tormi 1 της πολεμικής μας αεροπορίας. Παρέχουν πυραυλική άμυνα στο νησί της Κρήτης και μας προστατεύουν από κάθε απειλή. Το εξαίρετο προσωπικό της 11ης μοίρας κατευθυνόμενων βλημάτων τηρεί πάντα αυξημένη ετοιμότητα, ώστε όποτε απαιτηθεί τα αντιαεροπορικά μέσα μας να είναι άμεσα διαθέσιμα στην ασφάλεια και την άμυνα της χώρας. Εδώ ολοκληρώνεται η παρέλαση εις μνήμης των ηρώων των νεκρών της Επανάστασης του 1821, που έδωσαν τον υπερπάντων αγώνα για να αναπνέουμε εμείς σήμερα ελεύθερα. Ο έχοντο γενικό πρόσταγμα Ο έχοντο γενικό πρόσταγμα πλησιάζει την εξέδρα και αναφέρει το πέρας της παρέλασης στον αναπληρωτή ανώτερο διοικητή Φρουράς Ηρακλείου και διοικητή της 133ης Μηναρχίας Μάχης, ταξίαρχο κ. Ιωάννη Μαλισσιώτη.